Η δολοφονία της Κυριακής μπροστά στο αστυνομικό τμήμα των Αγίων Αναργύρων αύξησε το αίσθημα ανασφάλειας στις γυναίκες αλλά και στους πολίτες γενικότερα. Έχει ακολουθήσει μία σειρά αποκαλύψεων για περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας για γυναίκες που βίωσαν τον εφιάλτη. Ένοχα μυστικά, καλά κρυμμένα. Εμείς λοιπόν θα βάλουμε στην παρέα μας τον Θανάση Κατερινόπουλο, ο ταξίαρχος αποστρατεία της ελληνικής αστυνομίας και πολιτευτής με το ΠΑΣΟΚ, έχει συμβάλει στην επίλυση αρκετών υποθέσεων μέσα από την παρουσία του σε τηλεοπτικές εκπομπές και όχι μόνο. Καλησπέρα σας κύριε Κατερινόπουλε. Καλησπέρα. Κύριε Κατερινόπουλε, συμφωνείτε κι εσείς ότι έχει αυξηθεί η ανασφάλεια των πολιτών μετά από την δολοφονία της Κυριακής? Σίγουρα ναι, αλλά να μην ξεχνάμε ότι όλες οι μετρήσεις και πριν τη δολοφονία έδειχναν ότι το ζητούμενο για τους πολίτες ήταν η ασφάλεια και ήταν το νούμερο 2 μετά την υγεία. Σε όλες τις μετρήσεις. Οπότε η δολοφονία αυτή ήρθε να βάλει το καπάκι στη χύτρα, θα έλεγα, και πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή είναι σε πρώτη προτεραιότητα. Είναι σε προτεραιότητα, αλλά δεν βλέπουμε να συμβαίνει ουσιαστικά στην πράξη, κύριε Κατερινόπουλε, σωστά? Διότι όταν βλέπουμε ένα θύμα να δολοφονείται μπροστά ακριβώς στο αστυνομικό τμήμα, είναι ένα ζήτημα, υποθέτω. Η ανεπάρκεια λοιπόν στο αστυνομικό τμήμα των Αγίων... Είναι τεράστιο ζήτημα και εκείνο το οποίο με λυπεί εμένα είναι ότι επικοινωνιακά προσπάθησαν να διαχειριστούν την κατάσταση αυτή και συνεχίζουν αυτό το επικοινωνιακό παιχνίδι. Διαβάζοντας χθες είδα, λέει, ότι ο κύριος Υπουργός έκανε Skype με 3.000 αξιωματικούς και τους έδωσε αυστηρές εντολές και οδηγίες. Έτσι άκουσα. Και που σημαίνει, κύριε Κατερινόπουλε, τόσα χρόνια δεν είχε δώσει εντολές δηλαδή? Το ερώτημα το δικό μου είναι το εξής. Από πότε οι πολιτικοί παράγοντες δίνουν εντολές και οδηγίες για να εκτελέσουν τα καθήκοντά τους, υποκαθιστώντας τους επιχειρησιακούς ηγέτες αυτού του σώματος? Είναι το πρώτο φάουλ κατά τη δική μου άποψη. Η πολιτική ηγεσία χαράσει μια πολιτική, δίνει κατευθύνσεις και η φυσική ηγεσία καλείται να υλοποιήσει. Λοιπόν, και επίσης θα έπρεπε... εντάξει, να το συγχωρήσουμε, γιατί και αυτό βέβαια είναι μια επικοινωνιακή τακτική της κυβέρνησης. Τα αποτελέσματα θα τα δούμε, που χωρίς να περιμένω τίποτα το ιδιαίτερο. Και τι σημαίνει... Προσωπικά. Και δεν επέστησε, λέει, την προσοχή στους διοικητές να τρέχουν όταν έχουν τέτοιες καταγγελίες. Βεβαίως και έχουν υποχρέωση να τρέχουν οι διοικητές των τμήματων σε οποιοδήποτε έγκλημα γίνεται ή πρόκειται να γίνει στην περιοχή τους, αλλά για να ανταποκριθούν θα πρέπει να έχουν και το ανάλογο ανθρώπινο δυναμικό. Είναι σαν να μας λένε φτιάξτε ψωμί χωρίς να μας δώσουν αλεύρι. Δεν γίνεται ψωμί χωρίς αλεύρι. Όπως δεν μπορεί να απαγιωθεί αίσθημα ασφάλειας στους πολίτες εάν οι διοικητές των αστυνομικών τμήματων δεν έχουν το ανθρώπινο δυναμικό, δεν έχουν αστυνομικούς. Αν μου πούν ότι έχουν, τότε εντάξει, πρέπει να γίνω κι εγώ να υποκαταστήσω τον Αρχιεπίσκοπο και να γίνω Αρχιεπίσκοπος. Τι σημαίνει όμως, κύριε Κατερινόπουλε, επανίδρυση της ελληνικής αστυνομίας? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Είναι και αυτό μήπως κάτι επικοινωνιακό? Επικοινωνιακό είναι, γιατί αν θέλουν να επανειδρύσουν την ελληνική αστυνομία, να καταθέσουν ένα σχέδιο, να δούμε πώς την ονειρεύονται αυτή την επανίδρυση. Πώς θα βγάλουν τους αστυνομικούς στον δρόμο? Γιατί εδώ αυτές τις μέρες ακούσαμε και πολιτικούς του κυβερνώντος κόμματος ότι η αστυνομία έχει έλλειμμα προσωπικού. Κάτι το οποίο δεν πείθει κανέναν πολίτη αυτής της χώρας. Έχω πει κατ' επανάληψη ότι οι αστυνομικοί στη χώρα μας αντιστοιχούν σε 100.000 πολίτες 499 αστυνομικοί, όταν στην Ευρώπη σε 100.000 πολίτες αντιστοιχούν 344 αστυνομικοί. Πού είναι λοιπόν αυτοί οι αστυνομικοί? Αν θέλουν να προσλάβουν για κομματικά ρουσφέτια ανθρώπινο δυναμικό, να μας το πούν. Έτσι ονειρεύονται την επανίδρυση. Η επανίδρυση σημαίνει τη λειτουργία των αστυνομικών τμήματων και τμήματων ασφαλείας, που είναι τα κύτταρα αστυνόμευσης και είναι δίπλα στον πολίτη, είναι κάθε μέρα στον δρόμο. Και σημαίνει... Εδώ βλέπουμε ότι τα τμήματα είναι γυμνά, κυριολεκτικά, και από την άλλη πλευρά ζητάνε ευθύνες και από αυτούς τους ανθρώπους, τους λίγους, τους ελάχιστους που είναι στα αστυνομικά τμήματα. Βέβαια ότι δεν ευθύνονται όπως στους Αγίους Αναργύρους, βεβαίως υπάρχουν ευθύνες εκεί να αναζητηθούν και να επιβληθούν. Αλλά δεν μπορεί να ζητάς πράγματα από ανθρώπους χωρίς να τους δίνεις το ανθρώπινο δυναμικό και τα μέσα. Άρα και αυτό που έκανε χτες, που μάζεψε 3.000 αξιωματικούς να τους επιστήσει την προσοχή, είναι γράμμα κενό.
Μάλιστα. Δεν ξέρω, κύριε Κατερινόπουλε, αν είδατε το σημερινό πρωτοσέλιδο στο Βήμα που λέει ότι υπάρχουν αστυνομικοί με ποινικό μητρό. Βάζουν δηλαδή τον λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Σωστά, το καταλαβαίνουμε. Ακούστε κάτι για να είμαστε σοβαροί. Ο κανονισμός της αστυνομίας, το πειθαρχικό δίκαιο της αστυνομίας προβλέπει ότι οι πειθαρχικές ποινές των αστυνομικών, όταν έχουν και ποινικές διαστάσεις, είναι ανεξάρτητες από τις ποινικές. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν ένας έχει μια δικαστική εκκρεμότητα για κάποιο αδίκημα το οποίο έχει επιτελέσει, μπορεί ο αρχηγός της αστυνομίας να τον θέσει εκτός σώματος μέχρι να εκδικαστεί τελεσίδικα η υπόθεσή του. Άρα, για ποιο λόγο αυτή? Υπάρχει ο κανονισμός. Για ποιο λόγο είναι στο σώμα αυτή? Και δεν εφάρμοσαν τον κανονισμό και έρχονται τώρα να μας πούν, τι να μας πούν? Ότι το προβλέπει ο νόμος, μα ο νόμος προβλέπει αυτό το οποίο σας είπα. Και αν θα μπορούσαν να τους θέσουν εκτός του σώματος μέχρι να εκδικαστούν οι υποθέσεις τους τελεσίδικα από τα ποινικά δικαστήρια. Και ο συγκεκριμένος... βεβαίως θα επανέλθουν. Και ο συγκεκριμένος, κύριε Κατερινόπουλε, στο φυλάκιο που ήταν την ημέρα της δολοφονίας της Κυριακής, έχει κατηγορηθεί, υπάρχει απόφαση αμετάκλητα και είναι... Και πρέπει να είναι εκτός σώματος. Καταρχήν, ο άνθρωπος αυτός νομίζω ότι είχε προφυλακιστεί. Για ποιο λόγο τον επανέφεραν? Θα μπορούσαν να τον θέσουν εκτός σώματος μέχρι οριστικής απόφασης. Υπάρχει οριστική απόφαση. Για ποιο λόγο να είναι στο σώμα? Ναι, αλλά εδώ πέρα υποθέτω, κύριε Κατερινόπουλε... Τα νομικά μέσα τα έχουν. Γιατί δεν τα εφαρμόζουν και μας λένε παραμύθια αυτή τη στιγμή? Άρα γιατί λοιπόν να πούμε... 190 στο σώμα και να μην είναι εκτός σώματος μέχρι να τελειώσει η ιστορία τους. Δεν το κατάλαβα αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν, κύριε Κατερινόπουλε... Άρα να σας πω εγώ γιατί είναι. Γιατί? Θα σας πω γιατί είναι. Γιατί προφανώς είναι ημέτερα παιδιά και εξυπηρετούν σκοπιμότητες δικές τους. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Και ενδεχομένως κάποιοι από αυτούς να είναι διαπλεκόμενοι και να είναι διαπλεκόμενοι και με κάποια φρόκρεμα αυτή της κοινωνίας και τους λένε εντάξει παιδιά, εμείς θα καθαρίσουμε για πάρτι σας, μείνετε στο σώμα όσο και θα δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα. Τουλάχιστον εγώ θα μου επιτρέψετε, κύριε Κατερινόπουλε, ναι. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι, ωραία, συμφωνώ, έχει καταδικαστεί αμετάκλητα. Είσαι σε αυτή τη θέση. Δεν μπορείς τουλάχιστον να προστατέψεις το θύμα αυτό? Δεν μπορείς να κάνεις σωστά τη δουλειά σου? Να σας πω κάτι. Ένας επίεργος που σε λίγες μέρες είναι εκτός σώματος, ποσός τον ενδιαφέρει? Ποσός τον ενδιαφέρει, μάλιστα. Ποσός τον ενδιαφέρει. Ξέρει ότι φεύγει από το σώμα. Άμα ήταν σωστός, έντιμος και καθαρός, δεν θα πήγαινε κατηγορούμενος. Θα έκανε τη δουλειά του σωστά. Αυτός δεν την έκανε ποτέ καλά τη δουλειά του. Θα την κάνει τώρα? Που σημαίνει ότι δεν ευθύνονται μόνο οι αστυνομικοί αλλά και οι πολιτικοί και θα έπρεπε να υπάρχει κατά την άποψή σας κάποια πολιτική παραίτηση. Κάποιος υπουργός θα έπρεπε ήδη να έχει παραιτηθεί. Για μένα ναι. Το να βγαίνουν τώρα. Βγήκε χτες ο Πρωθυπουργός και τι είπε? Είπε όταν θα γίνεται μπροστά σας κάποιο έγκλημα θα πρέπει αμέσως να επεμβαίνετε και αν θα κάνετε χρήση του όπλου σας να την κάνετε μέσα στα νόμιμα πλαίσια. Τι μας είπε δηλαδή το αυτονόητο? Μα όταν έχουμε ένα έγκλημα που γίνεται μπροστά μας, εδώ έχει ο κάθε πολίτης το δικαίωμα να επέμβει. Πόσο μάλλον ο αστυνομικός που έχει υποχρέωση να το κάνει. Όσον αφορά τη χρήση των όπλων, βεβαίως και μπορεί να κάνει χρήση του όπλου στα πλαίσια της άμυνας. Έτσι δεν το συζητάμε. Μας είπε το αυτονόητο δηλαδή. Ξέρετε όμως και γιατί... εμείς θα είμαστε μαζί σας. Πού θα είναι μαζί του δηλαδή? Δεν κατάλαβα. Ξέρετε, κύριε Κατερινόπουλε. Θέλει να λύσει τα προβλήματα, να τα λύσει. Και αυτά που λένε... Πάντως εχθές η κυρία Αντωνοπούλου μου είπε ότι δεν θέλουν να λύσουν τα προβλήματα, δεν θέλουν να προστατέψουν τα θύματα, δεν τους ενδιαφέρουν. Υπάρχει αδιαφορία προς τον πολίτη. Και ξέρετε τι αποδεικνύεται, κύριε Κατερινόπουλε, με αυτό που λέτε ότι είπε εχθές ο Πρωθυπουργός, το αυτονόητο δηλαδή, ότι υποτιμάει ακόμα και σήμερα την νοημοσύνη του πολίτη. Θα τα πω για άλλη μια φορά. Είναι δεδομένο ότι υποτιμά την νοημοσύνη του πολίτη. Απευθύνεται προφανώς σε λωτοφάγους. Καλά κάνει, αφού πήρε 42%, καλά κάνει ο άνθρωπος. Καλά κάνει, έχετε δίκιο. Εσείς λοιπόν ως άνθρωπος που είστε και πολιτικοποιημένος, έχετε άποψη, έχετε κατέβει στις εκλογές, θα ξανακατέβετε, υποθέτω, κύριε Κατερινόπουλε. Τι πιστεύετε? Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνει σήμερα που σας ακούει τώρα ο κόσμος? Ακούστε, το έχω πει κατ' επανάληψη αρκετές φορές και ο πολιτικός μου φορέας κατέβηκα υποψήφιος είναι αυτής της άποψης. Η αστυνομία νοσή βαρύτατα θέλει οργανωτικές αλλαγές. Πρέπει ο αστυνομικός να βγει στον δρόμο. Πρέπει να πάει στα αστυνομικά τμήματα. Τα αστυνομικά τμήματα δεν λειτουργούν.
πρέπει το προσωπικό που είναι Φιλιππινέζες από εδώ και από εκεί ή είναι στα δύο μεγάλα κτίρια της Κατεχάκη και της Λεωφόρου Αλεξάνδρας και σε άλλα κτίρια να βγει έξω. Στην εποχή που όλα γίνονται από μια οθόνη ενός υπολογιστού, είναι αδιανόητο σε ένα γραφείο που μπορεί ένας άνθρωπος με τον υπολογιστή του να κάνει δουλειά να είναι μαζεμένα 10 άτομα και να μην ξέρουμε που είναι. Λοιπόν, οι αλλαγές αυτές πρέπει να γίνουν χτες. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει και πρόβλημα διοίκησης στην αστυνομία. Υπάρχει σύγχυση μεταξύ των βαθμών. Μιλάμε αυτή τη στιγμή της Αγίου Αναργύρους, είχε ένα αξιωματικό υπηρεσίας, μία στη Φύλακα, που είχε 2 χρόνια υπηρεσίας, ουσιαστικά ανεκπαίδευτη και χωρίς καμία εμπειρία, ενώ τη θέση του αξιωματικού υπηρεσίας θα έπρεπε να τις καλύπτουν αξιωματικοί, το βαθμό του αντιπαστινόμου, υπαστινόμου κλπ. Που σημαίνει ότι έχουν και τη γνώση και την εμπειρία. Δυστυχώς αυτό δεν γίνεται. Πού είναι οι αξιωματικοί, ρωτάω εγώ, κλεισμένοι στα γραφεία από εδώ και από εκεί. Γι' αυτό έγιναν αξιωματικοί και δεν είναι κλεισμένοι σε ένα γραφείο. Αξιωματικό σημαίνει ηγεσία και ηγεσία σημαίνει ευθύνη. Κάτι το οποίο δεν βλέπω. Φταίνε αυτοί, βεβαίως και φταίνε και φταίει και η φυσική ηγεσία, φταίει και η πολιτική ηγεσία. Εύχομαι κάποια στιγμή. Επανίδρυση λοιπόν, επανίδρυση των αστυνομικών τμήματων ανάλογα με τον πληθυσμό, η επάνδρωση, γιατί Αγίος Αναργύρος παράδειγμα έχει 19 άτομα και αστυνομεύει 32.000 πληθυσμό. Καματερό έχει 29.000 άτομα. Ήταν ένα τμήμα της Αγίος Αναργύρος, έχει 16 άτομα. Συνολικά δηλαδή ο Δήμος Αγίων Αναργύρων έχει 62.000 πληθυσμό. Αν πιάσουμε τα ποσοστά, πόσους θα έπρεπε να έχει αφού αντιστοιχούν 499 αστυνομικοί σε 100.000 πολίτες, εγώ δεν θα σας πω 499, θα σας πω 100. Με 100 αστυνομικούς στο Δήμο Αγίων Αναργύρων λύνεις όλα τα προβλήματα. Πού είναι λοιπόν αυτοί οι αστυνομικοί? Γιατί δεν είναι? Γιατί είναι μόνο 19 και 16 στο Καματερό 35. Πώς θα βγει η υπηρεσία στο 24ωρο? Δεν βγαίνει. Καθόλου δεν βγαίνει. Δεν μπορώ να αν τα βάλουμε τα νούμερα κάτω, αν θέλουμε να δούμε πώς θέλουμε αξιωματικούς υπηρεσίας, πώς θέλουμε σκοπούς, πώς θέλουμε μεταγωγές, πώς θέλουμε σε γραμματεία, δεν μένει κανένας. Έχει τύχει οι διοικητές αστυνομικών τμήματων να κάνουν μεταγωγές κρατουμένων γιατί δεν έχουν αστιφύλακες. Λοιπόν. Κύριε Κατερινόπουλε, είναι τόσο μεγάλο το θέμα που πραγματικά με πιέζει και ο χρόνος και πρέπει λίγο, επειδή έχω τον Κατερινόπουλο είναι έτσι κοντά μας. Είναι θέμα, αλλά δεν θέλουν να το επιλύσουν γιατί τους εξυπηρετεί να υπάρχει εγκληματικότητα, βολεύονται επικοινωνιακά κάθε φορά και από την άλλη πλευρά, επειδή το έγκλημα πλέον έχει μεταλλαχθεί και μιλάμε και για οργανωμένο έγκλημα, αυτό πρέπει να μείνει στο απειρόβλητο, γιατί σήμερα στο οργανωμένο έγκλημα είναι άτομα σε αρκετά οργανωμένα εγκλήματα του λευκού κολάρου με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και το λευκό κολάρο θα πρέπει να μείνει στο απειρόβλητο. Και να βγαίνουν και να κλαίνουν σαν κασάντρες όταν έχουμε κάποιες δολοφονίες σαν αυτή της κοπέλας. Βέβαια δεν τους αγγίζουν. Ελπίζω κάποια στιγμή όμως, κύριε Κατερινόπουλο, να αφυπνιστούμε κι εμείς οι Έλληνες και να ξέρουμε τι ψηφίζουμε και γιατί ψηφίζουμε και ποιες είναι οι προτεραιότητές μας. Υποστηρίξατε, κύριε Κατερινόπουλε, και να κλείσουμε την προηγούμενη εβδομάδα και επειδή ήσασταν ο πρώτος που ουσιαστικά ανέδειξε σε εισαγωγικά ότι είναι κατηγορούμενη η Ρούλα Πισπυρίγκου με την καταδίκη της Ρούλας φυσικά σε ισόβια. Δικαιωθήκατε ουσιαστικά, κύριε Κατερινόπουλε, και επιμένετε σε αυτή την άποψη. Βεβαίως. Αυτό είπε και το δικαστήριο, το λέω εγώ. Αυτό λέω, επειδή ήσασταν ο πρώτος και έτσι υπήρχε μία... έτσι... Μακάρι να μην δικαιωνόμουν, αλλά δυστυχώς δικαιώθηκα. Με το έγκλημα των τεμπών, τι βλέπετε να γίνεται, κύριε Κατερινόπουλε? Μία από τα ίδια. Το έγκλημα των τεμπών και ο πρωτοετής φοιτητής της νομικής γνωρίζει όταν έχουμε ένα έγκλημα ή ένα ατύχημα, διαφυλάσσει το τόπο του εγκλήματος μέχρι να συλλεχθούν όλα εκείνα τα στοιχεία τα οποία θα αποτελέσουν μέρος της δικογραφίας. Εκεί είδαμε ότι μόνο ο τόπος του εγκλήματος, του ατυχήματος δεν διαφυλάχτηκε και αυτό μας δίνει το δικαίωμα να σκεφτούμε οτιδήποτε άλλο εκτός από την εξιχνίαση αυτού του ατυχήματος που για μένα είναι έγκλημα. Και πόσο μάλλον όταν βλέπουμε τον Λαμπρόπουλο να αναδεικνύει θέματα αποκλειστικά. Σας ευχαριστώ θερμότατα, κύριε Κατερινόπουλε. Με πιέζουν να κλείσω. Ευχαριστώ θερμά. Γεια σας. Να είστε καλά.